Αγαπητοί φίλοι, σε αυτό εδώ το βιντεάκι θα δούμε την πατέντα που κάνουμε. Έχουμε βάλει εδώ τις προεκτάσεις. Λείπει αυτό το κομμάτι εδώ και αυτό το κομμάτι εδώ. Πρέπει να ξεβιδωθεί όλη τούτη εδώ η πλάκα με το σύστημα. Και εδώ θα κάνουμε ένα pendulum jaw, δηλαδή θα πάρουμε αυτό το κομματάκι και επειδή κάναμε την κουτσουκέλα με τις δύο βίδες και πήγαμε και πήραμε 2 και 2 4 και μία που είχαμε 5, ξεχάσαμε μία και μία 2 βίδες, θα βάλουμε μία μη 10 ώστε να μπορεί να κάνει αυτό εδώ το pendulum δηλαδή. Πάμε να κόψουμε αέρα. Στα 300 χιλιοστά ασφάλεια. Τώρα κάνει το PEC. Οχτάρι τρυπάνι για 0,10 επί 1,50 και πάμε G94. Τώρα πάμε G95. Spindle orientation, tap. Ωραία. Edit. Βλέπουμε ότι έχουμε υποχρεωτικά το G95. Διαφορετικά δεν δουλεύει. Ωραία. Κλείνουμε εδώ. Ωραία. Βλέπουμε εδώ ότι κάναμε το κομμάτι μας. Πάει και η βίδα μια χαρά. Και τώρα πάμε να κάνουμε το άλλο. Πάμε. Feed hold 0. Βλέπουμε εδώ πέρα remain command, πατάμε πράσινο και τώρα ανεβάζουμε ταχείες. Πάλι feed hold. Με το που κάνει το PEC ωραία. Μηδέν οι ταχείες. Κάνει το tap. Τελείωσε. Βλέπουμε εδώ το χέρι στις ταχείες. Ωραία. Και αυτό ήτανε. Γιατί λοιπόν και για ποιο λόγο πρέπει πάντα τις ταχείες να τις έχουμε πολύ χαμηλές. Stroke axis εξής. Τι σημαίνει? Υπερβήκαμε το 0 και μπήκε το μηχάνημα σε προστασία. Αυτόματη ηλεκτρονική. Που σημαίνει ότι έχουμε δώσει μισό χιλιοστό να υπερβαίνει το 0. Αυτή είναι η προστασία εκεί. Διότι
Τα Rapid εδώ, ένα λάθος κουμπί να κάνει ο χειριστής, τα τίναξε όλα στον αέρα και τράκαρε το μηχάνημα. Λοιπόν, έχουμε ένα και ένα έτοιμα. Αυτό θα πάει εκεί και το άλλο θα πάει εδώ και μετά βγάλουμε το τραπέζι. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ, αγαπητοί φίλοι, τώρα 1, 2, 3, 4. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Οπότε τώρα κάνουμε ένα τελευταίο έλεγχο εδώ ή εδώ. Βέβαια, εδώ τι μπορεί να γίνει? Αφού αυτό παίζει και πάει έτσι, δεν θα χρησιμοποιήσουμε αυτό, ή μπορεί να αλλάξουμε αυτά τα δύο, να τα βάλουμε εδώ, να φέρουμε αυτό εδώ και αν χρειαστεί από εδώ να ερχόμαστε εδώ. Δηλαδή μπράβο λεβέντι μου. Όπα γεράματα. Λοιπόν, εδώ. Και αυτό το βλέπουμε, τάκ, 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 παίζει. Ωραία, οπότε εδώ πέρα, κλακ, θα σφίγγει. Γιατί αυτό έχει εικονικότητα. Κλείνουμε. Λοιπόν, έχουμε βγάλει το τραπέζι την πλάκα. Είχε τόσους μήνες να βγει. Είχαμε βάλει WD-40 από κάτω. Πώς στέκεται τώρα, ορίστε. Με τις προεκτάσεις κάναμε πατέντα και είναι στον αέρα. Λοιπόν, θα κλείσουμε τώρα την κάμερα, το βγάλουμε απ' έξω και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε, εντάξει, αυτό είναι ελαφρύ, ζυγίζει 10, 20, 30, 40, 50 κάτι κιλά. Έχει ελαφρώσει γιατί λείπουν οι μηχανισμοί από πάνω. Τους μηχανισμούς τους έχουμε πάει 1, 2, 3, 4. Το αλφάδιασμα από εδώ είναι 0,001 εκατοστό του χιλιοστού και σε περίπτωση που κάποτε χρειαστεί δεν βγάζουμε τα πλακίδια 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αυτά εδώ θα τα φυσήξουμε με αέρα εκτός μηχανήματος και θα τα αναποδογυρίσουμε. Λοιπόν, δεν χαλάει το πάνω μέρος, το κάτω μας ενδιαφέρει και θα το σκουπίσουμε αφού το βάλουμε σε ξύλο. Βλέπουμε λοιπόν, καθαρίσαμε το τραπέζι μας, το περάσαμε με πέτρα, θα το ξανακαθαρίσουμε έπειτα και βλέπουμε την ακρίβεια και την εφαρμογή, αρκεί να δούμε αυτές εδώ τις βίδες. Εδώ φαίνονται καλύτερα. Να ζουμάρει η κάμερα, ωραία. Εδώ. Ζουμάρε. Ωραία. Λογικά αυτό το σύστημα δεν θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε και μάλλον θα το βάλουμε προς πώληση, όπως είναι πακέτο. Θα δούμε. Και αυτή εδώ είναι η καινούργια μέγενη που πάμε να προσαρμόσουμε πάνω σε τούτη εδώ την πλάκα. Και είμαστε λίγο μπάτε σκύλα λέστε. Δεν πειράζει, έχει ο Θεός. Λοιπόν, κοπτικά εκεί πέρα, όλα τα έχουμε. Τώρα θα βάλουμε 1, 2, 3, 4 επεκτάσεις, αλλά πρώτα θα αλφαδιάσουμε και θα πάρουμε μέτρα. Να επαληθεύσουμε ότι είμαστε σωστοί. Βρισκόμαστε τώρα, αγαπητοί φίλοι, στη φάση αλφαδιάσματος και επαλήθευσης. Βλέπουμε μπροστά τη δική μας τεράστια φούσκα αλφάδι που είχαμε φτιάξει και βλέπουμε και το βιομηχανικό. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει ένα προγραμματάκι. Πάει στο κέντρο, πάει εκεί πέρα, πάει αντίθετα.
Τώρα θα γυρίσει από την άλλη. Τώρα θα πάει εκεί πίσω και αν εμείς πατήσουμε το optional stop, μπλοκάρει το μηχάνημα, του δίνουμε την άλλη θέση, ξαναμπλοκάρει το μηχάνημα και άρα μπορούμε εμείς να πάμε και να επαληθεύουμε. Θα πάρει πολλή ώρα αυτό, κλείνουμε την κάμερα και έχει ο Θεός.